Ήρθε η ώρα μας να περάσουμε στο μήνυμα του Ευαγγελίου, δεν έχουμε πολλή ώρα σήμερα και θα ανοίξουμε το τελευταίο κεφάλαιο του Ματθαίου, κεφάλαιο 28. Κεφάλαιο 28, σελίδα 48 στις ελληνικές Αγίες Γραφές και τα τελευταία εδάφια. Εδάφιο 16 μέχρι και 20. Σελίδα 48 από το Ματθαίο, τα εδάφια 16 μέχρι και 20. Είναι η αποστολή, η μεγάλη αποστολή, η μεγάλη εντολή του Κυρίου προς εμάς. Θα διαβάσω το εδάφιο 16. Οι 11 μαθητές έφυγαν για τη Γαλιλαία, στο βουνό, όπου ο Ιησούς τους είχε παραγγείλει να πάνε. Όταν τον είδαν, τον προσκύνησαν, μερικοί όμως είχαν αμφιβολίες. Ο Ιησούς τους πλησίασε και τους είπε: «Ο Θεός μου έδωσε όλη την εξουσία στον ουρανό και στη γη. Πηγαίνετε λοιπόν και κάνετε μαθητές μου όλα τα έθνη, βαπτίζοντάς τους στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και διδάξτε τους να τηρούν όλες τις εντολές που σας έδωσα. Και εγώ θα είμαι μαζί σας έως τη συντέλεια του κόσμου». Αμήν. Τις προηγούμενες εβδομάδες, καθώς μιλάμε για το Ευαγγέλιο και για τη σχέση του μαζί μας, είδαμε διάφορα πράγματα. Είδαμε πρώτα απ' όλα για τους εχθρούς του Ευαγγελίου και πώς το Ευαγγέλιο προσπαθεί να σταματήσει αυτό το έργο που γίνεται. Και είδαμε επίσης την προηγούμενη εβδομάδα πιο συγκεκριμένα πώς καλούμαστε να υπηρετήσουμε τον Χριστό μέσα στην προηγούμενη, μέσα στην Εκκλησία. Να υπηρετήσουμε τον Χριστό στην Εκκλησία. Θα ήταν λάθος όμως να σταματήσουμε αυτή τη σειρά για το Ευαγγέλιο χωρίς να μιλήσουμε για μια άλλη σημαντική ενέργεια, που είναι να βγούμε έξω από την Εκκλησία και να διαδώσουμε τα καλά νέα σε όλους τους ανθρώπους. Είναι μέρος του Ευαγγελίου. Πρωτού πάμε όμως σε αυτό, θα ήθελα να σας πω ένα παράδειγμα. Κάποιος είχε πει το εξής. Είχε πει ότι πολλές εκκλησίες σήμερα μοιάζουν με μια αποθήκη, με ένα εργαστήριο, που οι άνθρωποι πηγαίνουν σε αυτό κάθε Κυριακή, ακονίζουν τις αξίνες και τα εργαλεία τους, τα λαδώνουν, τα ετοιμάζουν, είναι έτοιμα για δουλειά. Και αφού κάνουν αυτή τη δουλειά και είναι έτοιμα τα εργαλεία, τα αφήνουν πίσω στη θέση τους, πηγαίνουν σπίτι τους, τρώνε, πίνουνε, χαίρονται την ημέρα τους και ξαναγυρνάνε πίσω την επόμενη Τετάρτη, ξανααγωνίζουν τα μαχαίρια και τα εργαλεία, ξαναξύνουν τις αξίνες, ξαναλαδώνουν τα εργαλεία, τα βάζουν πάλι πίσω στη θέση τους και ξαναπηγαίνουν πίσω στα σπίτια τους. Και έχουν τα πάντα, λέει στις εκκλησίες αυτές. Καλά εργαλεία, σωστή θεολογία, έτοιμοι για όλα, κανένα πρόβλημα. Το μόνο ένα, ξεχνάνε να τα χρησιμοποιήσουν. Απλά ετοιμάζουν τα εργαλεία τους. Έτοιμοι για δουλειά, με πόθο και πάθος, αλλά μέχρι εκεί. Και λέει αυτός ο αδελφός ότι είναι η ώρα να μάθουμε να χρησιμοποιούμε τα εργαλεία μας. Και όχι μόνο να τα αγωνίζουμε και να τα ετοιμάζουμε και να τα λαδώνουμε. Δυστυχώς το παράδειγμα του αδελφού μας αυτού λέει κάποιες αλήθειες. Πιστεύω ότι είναι στο χέρι μας να τον διαψεύσουμε. Να γίνουμε η εκκλησία αυτή, που όχι απλά έρχεται κάθε Κυριακή, κάθε Τετάρτη, Σαββάτο, Στάση, Σάββατο ή όποτε τα κάνουμε, να αγωνίζουμε τα μαχαίρια μας, να λαδώνουμε τα εργαλεία μας, να ετοιμαζόμαστε και να είμαστε καλοί και έτοιμοι, να έχουμε σωστή θεολογία, να τα έχουμε όλα καλά, αλλά να μην τα χρησιμοποιούμε. Πιστεύω ότι ως ελληνική εκκλησία εδώ στο Σικάγο θέλουμε και επιθυμούμε, και νομίζω το κάνουμε ως ένα σημείο ίδιο, αλλά πιστεύω ότι μπορούμε να το κάνουμε καλύτερα, να βγούμε έξω και να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα εργαλεία. Να μιλήσουμε στον κόσμο και να τους πούμε πόσο καλός είναι ο Θεός. Να τους εξηγήσουμε για το έργο του Σταυρού και για την αγάπη του Θεού. Και ελπίζω να το κάνουμε αυτό σήμερα, να την πάρουμε αυτή την απόφαση σήμερα μέσα από την περικοπή αυτή που θα διαβάσουμε. Γιατί σήμερα ξέρετε τι θα δούμε. Θα δούμε μερικά πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Θα δούμε πως οι μαθητές ήταν άνθρωποι που είχαν αμφιβολίες. Σαν και εσένα και εμένα. Είχαν ανησυχίες. Είχαν φόβους. Θα δούμε επίσης κάτι
κάτι υπέροχο. Πως το Ευαγγέλιο δεν εξαρτάται από εμάς και από τους φόβους μας και από τις αμφιβολίες μας, αλλά εξαρτάται από τη δύναμη που έχει ο Ιησούς Χριστός. Και τέλος, θα δούμε ότι έχουμε μια αποστολή. Και ποια είναι αυτή η αποστολή και πώς θα την πετύχουμε. Πρώτα όμως, ας πάμε στους καημένους τους μαθητές και σε εμάς. Γιατί διαβάζουμε σήμερα ότι είχαν αμφιβολίες. Κοιτάξτε τα εδάφια 16 και 17. Οι 11 μαθητές έφυγαν για τη Γαλιλαία όπου τους είχε πει ο Ιησούς Χριστός να πάνε και όταν τον είδαν, λέει στο εδάφιο 17, τον προσκύνησαν. Μερικοί όμως είχαν αμφιβολίες. Είναι οι 11. Οι πιο κοντινοί στον Ιησού Χριστό. Ο ένας, ο προδότης λείπει, έχει φύγει. Δεν υπάρχει πια. Αυτοκτόνησε. Οι 11 πιο αγαπητοί, πιο πιστοί, που περάσαν τα πάντα με τον Χριστό. Το κείμενο λέει, όχι είχαν αμφιβολίες, λέει δίστασαν. Είχαν αδισταγμούς, είχαν αμφιβολίες, είναι σωστή λέξη. Κάτι δεν τους πήγαινε, πώς να το πω. Μπροστά τους στεκόταν ζωντανός αυτός που κανονικά ήταν νεκρός. Τον είχαν δει με τα μάτια τους πάνω στο σταυρό. Κάτω στο σταυρό. Τον είχαν δει να κοίταται εκεί νεκρός, να έχει ματώσει και να έχει αφήσει την πνοή του, την τελευταία. Τον είδαν να τον παίρνουν και να τον βάζουν σε έναν τάφο και να σφραγίζει από πίσω του μια μεγάλη πέτρα. Τον είδαν με τα μάτια τους, πεθαμένο. Και τώρα νάτος μπροστά τους, ζωντανός, πιο ζωντανός από ποτέ, με ένα καινούριο σώμα. Και όταν τον βλέπουν, και δεν είναι η πρώτη φορά που τον βλέπουν, είναι μια από τις τελευταίες συναντήσεις μαζί του, κάποιοι λέει έχουν αμφιβολίες, κάποιοι διστάζουν να τον προσκυνήσουν. Βλέπετε, το να τον προσκυνήσουν σημαίνει ότι θα έπρεπε να του δώσουν τη τιμή που ανήκει στον ένα και μόνο αληθινό Θεό. Ήταν Εβραίοι που προσκυνάγαν όποιον και όποιον. Ξέραν τι σημαίνει αυτή η κίνηση. Σημαίνει ότι θα τον αναγνωρίζανε ως τον έναν, τον μόνο, τον αληθινό Θεό. Ήταν δύσκολο. Βέβαια, αργότερα μαθαίνουμε ότι όχι μόνο τον προσκύνησαν, όχι μόνο κατάλαβαν επιτέλους ότι όντως είναι ο ένας αληθινός Θεός, δώσανε και τη ζωή τους ακόμα, και οι 11, για Αυτόν, για το χάρη του Ιησού Χριστού. Αλλά μέχρι να φτάσουν σε αυτό το σημείο, περάσανε δισταγμούς, περάσανε αμφιβολίες, περάσανε φόβους, περάσανε ανησυχίες. Και πειρασμούς ακόμα. Σκεφτήκαν οι ίδιοι, και νομίζω όπως και εμείς, το εξής. Αν ο Ιησούς Χριστός δεν είναι αυτός που λέει, αν κάπου κάνουμε λάθος, αν δεν μπορεί να κάνει αυτά που λέει ότι μπορεί να κάνει, τι γίνεται? Αλλά όχι μόνο για τον Χριστό, έβαλαν και για τον εαυτό τους, Σίγουρα θα λέγανε, ποιος είμαι εγώ? Ένας τελώνης, ένας ψαράς? Ποιος είμαι εγώ? Το ψάλα και πολύ ωραία σχολίασε ο αδερφός μας ο Στίβη. Δεν μπορώ να κάνω τέτοιο πράγμα, τέτοιο έργο. Μα είμαι ένας ανίκανος, δεν ξέρω. Σκέψεις που λένε δεν μπορώ, δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω, δεν είναι για μένα. Ήρθαν στο δικό τους μυαλό, όπως έρχονται σήμερα στο δικό σου μυαλό. Και όμως ο Χριστός αυτούς διάλεξε, που δεν μπορούν, που δεν ξέρουν, που τους είναι δύσκολο. Αυτούς διάλεξε. Έχεις νιώθει, είμαι σίγουρος ότι έχεις νιώσει παρόμοια και εσύ στη ζωή σου. Έχεις πει πώς να τα κόβω αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν πιο έξυπνοι άνθρωποι από μένα. Καθηγητές πανεπιστημίων, επιστήμονες. Τι να πω εγώ και τι να ομολογήσω? Αλλά θα ήθελα να κοιτάξεις τους μαθητές. Όταν έτσι σκέφτεσαι, να κοιτάξεις τους μαθητές που στέκονται μπροστά στον έναν και αναστημένο Ιησού Χριστό και να θυμηθείς ότι όπως νιώθεις εσύ αμφιβολίες τώρα που δεν βλέπεις τον Χριστό, τον νιώθανε εκείνη τη στιγμή που βλέπανε τον Ιησού Χριστό. Σκέψου το λίγο. Δεν είσαι μόνος στο ταξίδι των αμφιβολιών. Μάλιστα, ίσως σε σοκάρει αυτό, αλλά θα σου πω το εξής. Οι αμφιβολίες και οι δισταγμοί μας είναι μέρος της πνευματικής μας αύξησης. Μας βοηθάνε να σκεφτούμε πιο όρημα,
με σοβαρότητα και να πάρουμε μια καλή ή μια κακή απόφαση. Με λίγα λόγια, το χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε να αμφιβάλλουμε για να σοβαρευτούμε και να πάρουμε σωστή απόφαση. Αν λοιπόν νιώθεις έτσι, καλώς νιώθεις έτσι, μην το φοβάσαι. Πήγαινε μπροστά στον Χριστό και πες το. Γιατί ο Χριστός θα σου ζητήσει κάτι, θα σου πει, χαίρομαι γι' αυτό. Λοιπόν, αφού νιώθεις έτσι, τώρα μπορούμε να δουλέψουμε. Και πάλι ο ύμνος που είπαμε πριν, ποιος είμαι εγώ? Ναι, τώρα μπορούμε να δουλέψουμε. Γιατί αν νιώθεις ότι μπορείς, ότι είσαι ικανός, ότι έχεις γνώσεις, δεν κάνεις. Δεν είσαι για μένα. Ο Χριστός λέει ότι διάλεξε τα αδύναμα του κόσμου αυτού για να ντροπιάσει τα δυνατά. Αυτός που λέει ότι δεν μπορεί, αυτός είναι για το εγώ του Χριστού. Και ξέρεις γιατί? Γιατί τώρα είσαι ικανός να καταλάβεις τη δύναμη του Ιησού Χριστού. Και εδώ είναι το δεύτερο σημείο μας, η δύναμη του Ιησού Χριστού. Να στηριχθείς στον Χριστό, γιατί αυτός έχει την εξουσία. Κοίτα το εδάφιο 18. Στο εδάφιο 18 ο Χριστός σου λέει: ο Θεός μου έδωσε όλη την εξουσία στον ουρανό και στη γη. Όλη την εξουσία. Δεν τους λέει ο Θεός μου έδωσε την εξουσία. Δεν τους λέει ο Θεός μου έδωσε μεγάλη εξουσία ή την μεγαλύτερη εξουσία. Το κείμενο λέει πάσα. Όλη. Ό,τι υπάρχει. Ο Χριστός έχει όλη την εξουσία, σου λέει, στον ουρανό και στη γη. Ξέρεις γιατί σου λέει αυτό? Για να καταλάβεις, ενώ έχεις καταλάβει ότι δεν μπορείς να στηριχθείς στον εαυτό σου, τώρα μπορείς να καταλάβεις ότι μπορείς να στηριχθείς σε αυτόν. Μπορείς να καταλάβεις ότι είναι η σωστή απόφαση να στηριχθείς σε αυτόν και να κάνεις αυτό που σου λέει. Να τον ακολουθήσεις. Και όταν νιώσεις δισταγμούς και αμφιβολίες, να θυμηθείς για άλλη μια φορά πως αυτός έχει όλη τη δύναμη, όλη την εξουσία παντού στον ουρανό και στη γη. Αυτή η έκφραση σημαίνει όλοι, τα πάντα. Από πάνω μέχρι κάτω, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Αν υπάρχει κάτι στη γη που μπορεί να... Δεν υπάρχει, τίποτα στη γη που μπορεί να αντισταθεί στον Χριστό. Και δεν υπάρχει τίποτα στον ουρανό που θα τον σταματήσει. Τίποτα. Μπορείς λοιπόν να νιώσεις ότι δεν έχεις τις απαραίτητες δυνάμεις ή τις ικανότητες ή τις γνώσεις. Έτσι μπορεί να το νιώσεις. Αλλά αυτό όταν το νιώσεις, ταυτόχρονα πρέπει να νιώσεις και να καταλάβεις ότι μπορείς να στηριχθείς σε αυτόν. Γιατί αυτός θα έχει όλα. Ό,τι σου λείπει σε σένα, το έχει αυτός. Είναι ενδιαφέρον η σχέση αυτή που έχουμε με τον Χριστό, ξέρετε γιατί? Είναι σαν το γάμο. Η Άντζελα έχει χαρακτηριστικά που εγώ δεν τα έχω και εγώ χαρακτηριστικά που η Άντζελα δεν τα έχει. Και συμπληρώνουμε, λέμε, ο ένας τον άλλον. Οπότε μαζί, όπου πάμε, τα πράγματα πάνε καλά. Όπου εγώ έχω πρόβλημα είναι αυτή, όπου αυτή έχει πρόβλημα είμαι εγώ και όλα πάνε καλά. Έτσι είναι η σχέση με τον Χριστό. Όπου εσύ έχεις πρόβλημα, είναι αυτό. Θα μου πεις, μα εγώ παντού έχω πρόβλημα. Ακόμα καλύτερα. Σε όλα είναι αυτός. Δεν είναι υπέροχο αυτό? Είναι τέλειο. Το έργο του Χριστού δεν στηρίζεται σε σένα, στηρίζεται σε Αυτόν. Έχεις εξουσία όταν στηρίζεσαι σε Αυτόν. Έχεις όλη την εξουσία, γιατί Αυτός την έχει. Καλείσαι λοιπόν να πάρεις μία απόφαση. Θα μείνω εδώ που είμαι, αναλύοντας την Αγία Γραφή και θεολογία, συζητώντας όλα αυτά τα όμορφα και σωστά δόγματα που καλά κάνουμε και τα συζητάμε, και βρίσκοντας και αναλύοντας και την τελευταία λεπτομέρεια για την πίστη, για τον ουρανό, τη γη, την κόλαση, τη σωτηρία, θα μείνεις σε αυτό μόνο, θα αγωνίζεις δηλαδή τα εργαλεία σου, ή θα πάρεις επιτέλους μαζί μου και εσύ και εγώ, επίσης πρέπει να πάρουμε την απόφαση, να τα χρησιμοποιήσουμε. Να βγούμε και έξω. Και όχι απλά να μιλάμε γι' αυτό, αλλά να το κάνουμε. Και ερχόμαστε στο τρίτο σημείο μας. Να χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία μας. Η αποστολή μας. Ποια είναι η αποστολή μας? Η αποστολή μας είναι η εξής. Έχουμε έργο να κάνουμε. Έχουμε δουλειά. Έχουμε μια αποστολή. Είμαστε καλεσμένοι, αλλά και σταλμένοι, αποσταλμένοι. Καλεστήκαμε από τον Θεό στη βασιλεία Του
Και αφού μας κάλεσε και πήγαμε στη βασιλεία του, τώρα μας στέλνει να καλέσουμε κι άλλους. Είναι σαν ένα πλούσιο που καλεί τους ανθρώπους να έρθουν στο σπίτι του να πάρουν ένα διαμάντι. Και πάει κάποιος και παίρνει το διαμάντι και τώρα ο πλούσιος τον στέλνει να φωνάξει κι άλλους. Και ξέρετε τι κάνει ο άνθρωπος? Πονηρός φοβάται λίγο. Αυτό λοιπόν το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να πηγαίνει στους δικούς του. Στα παιδιά του, στους συγγενείς, στους γονείς, τα αδέρφια και λέει: ξέρεις, πήγα σε αυτό το σπίτι και μου έδωσε ένα διαμάντι. Τρέχα, πήγαινε, δίνει κι άλλα. Πηγαίνουν και αυτά λοιπόν και παίρνουν και αυτοί το διαμάντι. Και όταν δεις ότι πήρες εσύ, πήρε και ο αδερφός σου, πήρε και ο πατέρας σου, η μητέρα σου, λες: κάτσε εδώ, δίνει διαμάντια. Πάω να το πω και στους άλλους συγγενείς. Και το λες και στους άλλους συγγενείς. Και ξαφνικά το λες και στους φίλους. Και έχω πάρει ένα διαμάντι και ξαφνικά το λες και στους γειτόνους σου. Και μετά βρίσκεις τον εαυτό σου να το λες μέχρι και σε αγνώστους. Αφού μοιράζει διαμάντια, καθώς είσαι. Πες το σε όλους. Όλοι ένα θα πάρουν, κανείς δεν θα πάρει παραπάνω. Όλοι ένα θα πάρουν. Δεν έχει νόημα να το κρύψεις. Αυτό είναι το Ευαγγέλιο. Πες το σε όλους. Να είσαι λίγο πονηρός. Πες το πρώτα στους δικούς σου. Δεν πειράζει. Είσαι καλεσμένος να το κάνεις. Και στους συγγενείς σου και στους γειτόνους σου. Αλλά στείλ τους. Στην ιστορία με το διαμάντι, να σας πω ότι κάποιοι δεν θα πιστέψουν ότι το διαμάντι αυτό το έδωσε ο πλούσιος άνθρωπος. Θα πούνε ότι το βρήκες ή θα πούνε ότι το είχες από πάντα. Αυτοί χάνουν. Εσύ πες το όμως. Γιατί έτσι είναι η ζωή. Πολλοί δεν πιστεύουν το Ευαγγέλιο. Αλλά καλούμαστε να το πούμε σε όλους. Πιστεύουν όχι. Είμαστε καλεσμένοι να πάρουμε το διαμάντι που είναι το Ευαγγέλιο και να το πούμε σε όλον τον κόσμο. Αυτή είναι η αποστολή μας. Την οποία πολύ πιο όμορφα βέβαια από τα παραδείγματα τα δικά μας, τη λέει ο Ιησούς Χριστός στα εδάφια 19 μέχρι και 20. Πηγαίνετε, λέει, και κάνετε μαθητές μου όλα τα έθνη, βαπτίζοντάς τους το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος και διδάξτε τους να τηρούν όλες τις εντολές που σας έδωσα. Πολύ όμορφο αυτό που λέει. Αλλά ξέρετε τι έχει ενδιαφέρον επίσης? Αυτό που δεν λέει. Λέει να πάμε εμείς. Δεν λέει να έρθουν αυτοί μόνοι τους σε εμάς. Λέει να κάνουμε μαθητές. Δεν λέει να κάνουμε απλούς ακροατές του λόγου του. Λέει να τηρούν τις εντολές του. Συγγνώμη, λέει μαθητές. Δεν λέει να κάνουμε απλά εκκλησιαζόμενους. Και λέει να τηρούμε τις εντολές του. Όχι απλά να είμαστε ακροατές. Απλά να μαθαίνουμε αυτά που μαθαίνουμε. Αλλά να τα κάνουμε. Το προσέξατε? Να πάμε, να μαθητεύσουμε, να κάνουμε μαθητές και να τηρούμε τις εντολές του. Βέβαια λέει πολύ περισσότερα εκεί πέρα. Πολλούς χρόνους χρειάζεται να τα αναλύσουμε όλα. Αλλά αυτά είναι βασικά τα τρία. Αποστολή από τον Ιησού Χριστό σημαίνει πηγαίνω, σημαίνει κάνω κάτι, σημαίνει ενεργό. Δεν είμαι παθητικός. Δεν στέκομαι αδρανής χωρίς να κάνω τίποτα. Η αποστολή του Ιησού Χριστού, το να πάμε έξω στον κόσμο, είναι η πιο σημαντική αποστολή στην ανθρώπινη ιστορία. Δεν υπάρχει πιο σημαντικό πράγμα. Από οτιδήποτε έχει γίνει στον κόσμο. Είναι το πιο σημαντικό έργο στην ανθρώπινη ιστορία. Παρακολουθούσα τους Ολυμπιακούς Αγώνες, δεν ξέρω αν παρακολουθήσατε τώρα τελευταία τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Όποτε μπορούσα, δεν μπορούσα πάντοτε, αλλά κάποιες φορές είχα το βράδυ ευκαιρία. Και ξέρετε τι μου έκανε εντύπωση, το συζήταγα με την Άντζελα. Οι ιστορίες. Οι ιστορίες των αθλητών. Μου έκανε τρομερή εντύπωση τις θυσίες που κάνανε. Αυταπάρνηση. Πηγαίναν, λέει, και τρέχανε ή κάνανε τις ασκήσεις τους, εκπαιδεύονες, 8 ώρες, 10 ώρες, 12, 14 ώρες την ημέρα. Αλλάζανε τη διατροφή τους. Τρώγανε συγκεκριμένα φαγητά. Δεν καπνίζανε, δεν πίνανε, δεν ξενυχτάγανε, κοιμόσταν νωρίς. Με τις κότες λέμε στην Ελλάδα. Μπορεί και 4 ολόκληρα χρόνια να κάνανε ένα συγκεκριμένο τρόπο ζωής. Με ένα μόνο στόχο. Το χρυσό μετάλλιο. Η κοπέλιτσα που πήρε η Γκάπη το χρυσό μετάλλιο στην ενόργανη γυμναστική έφυγε για 2 χρόνια από την οικογένειά της. Τα 2 τελευταία χρόνια, το 2010 μέχρι το 2012, ήταν σε μια άλλη πολιτεία για να κάνει training και να συνεχίσει
στη γύμνασή της. Από 13-14 κορίτσι. Και δεν ήταν η μόνη. Τρομερό, 4 χρόνια τη ζωή τους, 8, 10, 12 μερικοί. Γιατί? Για ένα χρυσό μετάλλιο. Για σκέψου. Πιστεύουν ότι αξίζει να χάσουν αυτά τα χρόνια από τη ζωή τους. Και ίσως να αξίζει. Εγώ τους πενεύω, είναι άνθρωποι δυνατοί. Για ένα χρυσό πράγμα, ένα χρυσό μετάλλιο. Και λίγη δόξα από τους ανθρώπους. Και ερχόμαστε στην Εκκλησία. Αν αξίζει αυτό, πόσο μάλλον η αποστολή του Ιησού Χριστού. Πόσο περισσότερο το έργο του ουρανού, που δεν είναι ένα απλό χρυσό μετάλλιο, είναι αιώνια ζωή. Και δεν θα σου πω, και φυσικά με τίποτα δεν ισχύει αυτό, να πας στα βουνά, να μην τρως και όλα αυτά. Τα ανάποδα, εδώ, μαζί με όλους τους ανθρώπους. Αλλά υπάρχει μια εκπαίδευση. Υπάρχουν κάποιες εντολές, υπάρχουν κάποια πράγματα που πρέπει να κάνουμε και δεν είναι πρέπει. Να το κάνεις επειδή αγαπάς. Δεν το χαίρεσαι, δεν το ευχαριστιέσαι, ρε παιδί μου. Πώς ευχαριστούνται αυτοί για να στη γυμναστική και στην κολύμβηση και λέει: θέλω να το κάνω, μου αρέσει. Έτσι. Αναρωτιόμουν πραγματικά τι θα γινότανε αν υπήρχαν μερικοί άντρες και γυναίκες που με τέτοιο πάθος όπως οι Ολυμπιονίκες δίναν τη ζωή τους για τον Ιησού Χριστό. Και όταν το σκέφτηκα, λέω: για να δω, υπάρχει στο παρελθόν μια ιστορία κάποιων τέτοιων ανθρώπων. Και ναι, υπάρχει. Οι 11. Τους θυμάστε, αυτούς που είχαν αμφιβολίες, δώσανε τη ζωή τους, όπως είπαμε πιο πριν. Ήταν οι μεγαλύτεροι Ολυμπιονίκες στη χριστιανική αρένα, στο χριστιανικό κόσμο. Και αλλάξανε τον κόσμο όλο. Έζησαν πραγματικά με αυταπάτηση για χάρη των άλλων. Μυρίσαν το Ευαγγέλιο παντού. Δεν το κρύψανε ποτέ. Ακόμα και όταν κινδύνευαν. Δεν συμβιβάστηκαν πουθενά. Μπορούμε να πούμε ότι για αυτούς κέρδισαν το χρυσό μετάλλιο στον ουρανό. Αλλά δεν σταματάει η ιστορία. Γιατί βλέπετε, άφησαν ανθρώπους να συνεχίσουν το έργο τους. Δεν μείνανε 11. Γίνανε χιλιάδες και εκατομμύρια. Και εμείς σήμερα συνεχίζουμε τον ίδιο αγώνα. Άρα εμείς σήμερα συνεχίζουμε την αλλαγή του κόσμου. Μα είπαμε πριν, έχω αμφιβολίες, έχω φόβους, συμφωνώ. Άρα δεν διαφέρεις από αυτούς τους 11. Το Ευαγγέλιο μπορεί να προχωρήσει χάρη σε εμάς. Το Ευαγγέλιο μπορεί να οδηγήσει εσένα και εμένα για να αλλάξουμε τον κόσμο. Ο Λόγος του Θεού λέει πως το Ευαγγέλιο αφορά όλους τους ανθρώπους, αλλά λέει πώς θα πιστέψουν εάν δεν ακούσουν και πώς θα ακούσουν εάν δεν πάμε. Καλούμαστε να πάμε, όχι να έρθουμε. Καλούμαστε να βγούμε από τις πόρτες αυτές που έχουμε συνηθίσει και να μιλήσουμε στον κόσμο. Το σημερινό μας μήνυμα αφορά όλους. Και δεν απευθύνεται μόνο σε ποιμένες ιεραποστόλους, στους Ευαγγελιστές. Απευθύνεται σε όλους μας. Απευθύνεται σε ψαράδες, σε ξυλουργούς, σε τραπεζίτες. Βρες μόνος σου ποια είναι η θέση του συνταξιούχος. Σκέψου που είσαι. Απευθύνεται σε σένα. Όπως απευθυνόταν τότε στους μαθητές του Χριστού. Θυμάσαι το ανέκδοτο με τα πρόβατα. Κάποιοι το έχουν ακούσει εδώ, θα σας το ξαναπώ. Ήταν ένας ποιμένας, λέει, που πηγαίνει σε έναν φορικό και τον ρωτάει. Αυτό που είπε Γιώργο. Γιώργο, του λέει, αν είχες 1000 πρόβατα, θα έδινες 100 για το έργο του Θεού. Λέει αυτός, ναι, θα τα έδινα τα 100. Του λέει, μπράβο, βρε Γιώργο. Γιώργο, αν είχες 100 πρόβατα, θα έδινες 10 για το έργο του Θεού. Βέβαια, δεν θα έδινα 10 για το έργο του Θεού. Μπράβο, Γιώργο. Γιώργο, αν είχες 10 πρόβατα, θα έδινες 3-4 για το έργο του Θεού. Ναι, θα έδινα, λέει. Θα έδινα 3-4 για το έργο του Θεού. Μπράβο, ρε Γιώργο, με έχεις κάνει χαρούμενο. Γιώργο, αν είχες 2 πρόβατα, θα έδινες 1 για το Θεό. Και λίγο πειραγμένος ο Γιώργος ο χωρικός τον κοιτάει και του λέει: Ποιμένε, είσαι πονηρός, ξέρεις ότι έχω 2 πρόβατα. Είμαστε πολύ σαν τον Γιώργο μερικές φορές, σαν το χωρικό αυτό και εμείς οι άνθρωποι. Μιλάμε για το έργο του Θεού. Λέμε να προχωρήσει, να αυξηθεί, να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Και τι σκεφτόμαστε, αν είχαμε 1000 πρόβατα,
εάν είχαμε τρόπο να μιλάμε καλύτερα από τους ομιλητές, αν είχαμε τις γνώσεις, αλλά ο Θεός είναι πιο πονηρός από εμάς. Σε εισαγωγικά το λέω. Γιατί ξέρεις τι σου λέει. Δεν θέλω να έχεις 1000 πρόβατα και 10.000. Θέλω από τα 2 να μου δώσεις το 1. Για σκέψου λοιπόν ποια είναι τα δικά σου 2 πρόβατα. Ποια είναι αυτά που εσύ μπορείς να κάνεις. Ο Θεός δεν σου ζητάει ποτέ κάτι που δεν μπορείς να κάνεις. Ίσως, δεν ξέρω, έβαλα εγώ μερικές σκέψεις κάτω, ίσως τα δικά σου 2 πρόβατα που ο Θεός ζητάει να δώσεις να είναι τα παιδιά σου. Και σε αυτά να πας να μιλήσεις εσύ. Και να σου μιλήσεις για τον Ιησού Χριστό. Ίσως να είναι οι φίλοι σου, που να σε ανησυχεί λίγο τι σκέφτονται για σένα, η γνώμη τους. Ίσως να είναι οι συγγενείς σου, που δεν τους αρέσει και τόσο πολύ που είσαι χριστιανός. Ίσως να είναι οι γειτονές σου, που δεν τους έχεις μιλήσει ποτέ για να τα έχεις καλά με τους γειτόνους σου και να μην έχεις προβλήματα. Μπορεί να είναι ο υπάλληλος του σούπερ μάρκετ, ο σερβιτόρος στο εστιατόριο. Ποιος ξέρει, ίσως και ο ταχυδρόμος που έρχεται κάθε τόσο και σου δίνει τα γράμματα. Αυτός που μαζεύει τα σκουπίδια τον έχει σκεφτεί ποτέ. Κάθε πρωί ξημερώματα, 5-6-7 έρχεται. Αυτός που σου κόβει το χόρτο ή σου μαζεύει το χιόνι. Να μην συνεχίσω. Είναι μεγάλη λίστα. Μεγάλος άνθρωπος. Τελικά δεν έχουμε μόνο 2. Ίσως να έχουμε 1000. Ίσως και παραπάνω. Αυτό θέλει ο Θεός να κάνεις. Σε αυτούς να πας. Σε αυτούς να μιλήσεις. Με προσοχή. Με αγάπη. Χωρίς αυταρχισμούς. Εγώ ξέρω, εσύ δεν ξέρεις, όχι τέτοια πράγματα. Σαν τον Χριστό. Σαν τους μαθητές. Αλλά να πας. Να τους μιλήσεις. Να τους δώσεις κάτι. Γιατί ίσως να είσαι ο μόνος άνθρωπος στη ζωή τους που μπορεί να τους μιλήσει. Ίσως να μην υπάρχει κανένας άλλος. Σας προσκαλώ λοιπόν και σας προκαλώ, σαν το ποιμένα που το έκανε αυτό στον Γιώργο και εγώ σαν ποιμένας πονηρός, να πάτε στον κόσμο που ξέρετε. Να γίνετε Ολυμπιονίκες. Να γίνουμε Ολυμπιονίκες. Γιατί όλοι μας έχουμε ανθρώπους που δεν τους έχουμε μιλήσει. Αξίζει. Γιατί το Ευαγγέλιο αξίζει να διαδοθεί μέχρι τα πέρατα της γης. Και η δικιά μας δουλειά είναι να πάμε έξω, να μαθητεύσουμε ανθρώπους, βαπτίζοντάς τους στο όνομα του Πατέρα, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και διδάσκοντάς τους να τηρούν το Λόγο Του. Και ξέρετε ποιο είναι το πιο ωραίο. Τι λέει στο τέλος. Και εγώ θα είμαι μαζί σας πάντα, έως τη συντέλεια του κόσμου. Αμήν.